Σήμερα θα κάνουμε κάτι διαφορετικό. Θα μάθουμε πώς μπορείς να μάθεις ελληνικά το 2022. Πάμε! Γεια σας αγαπημένοι μου, καλώς ήρθατε και πάλι στο κανάλι μου. Είμαι η Αλεξάνδρα, είμαι η δασκάλα του Do You Speak Greek και αυτό είναι το πρώτο βίντεο για το 2022. Ξέρουμε και οι δύο ότι μπορείς να βρεις στο ίντερνετ ένα σωρό βίντεο και websites που σου διδάσκουν γραμματική, λεξιλόγιο, χρόνους, πτώσεις. Εννοείται πως και εδώ το κάνουμε, αλλά σήμερα έχω μία ερώτηση για σένα. Πώς μαθαίνεις ελληνικά εσύ? Ποιος είναι ο καλύτερος τρόπος που θα σε βοηθήσει εσένα να μάθεις τη γλώσσα? Ή τι χρειάζεσαι να κάνεις αυτή τη στιγμή για να μάθεις ελληνικά? Μπορεί να είσαι αρχάριος και να μην ξέρεις από πού να ξεκινήσεις. Μπορεί να είσαι προχωρημένος και να μην ξέρεις πώς να συνεχίσεις. Μετά από αυτό το βίντεο είμαι σίγουρη ότι θα ξέρεις. Λοιπόν, το αιώνιο ερώτημα, από πού να ξεκινήσω? Για να πω την αλήθεια, σε καταλαβαίνω. Όταν ήθελα να ξαναξεκινήσω να μαθαίνω ισπανικά, γιατί είχα σταματήσει για κάποια χρόνια, δεν ήξερα από πού να ξεκινήσω. Να ξεκινήσω από την γραμματική, από το λεξιλόγιο ή να βρω έναν άνθρωπο να μιλάω ισπανικά. Πήρα λοιπόν το βιβλίο της γραμματικής και άρχισα να μαθαίνω απ' έξω ένα-ένα τα κεφάλαια. Όχι και πολύ καλή ιδέα. Δεν σκέφτηκα τι χρειάζεσαι ρε Αλεξάνδρα για να συνεχίσεις με τα ισπανικά σου. Και πάμε πάλι πίσω σε σένα. Ας πούμε ότι είσαι beginner. Από πού θα έπρεπε να ξεκινήσεις? Τι είναι αυτό που χρειάζεσαι σε αυτή τη φάση? Γραμματική? Ή μήπως πρόκειται να κάνεις καμιά τεράστια συζήτηση με κανέναν? Ξεκίνα από το λεξιλόγιο. Ή μάλλον, επειδή μιλάμε για την ελληνική γλώσσα, ξεκίνα με τα γράμματα, με το αλφάβητο, να ξέρεις να διαβάζεις τα γράμματα. Αν πας στην Ελλάδα και δεις κάπου αυτό, να ξέρεις τι να κάνεις. Μην παρκάρεις το αυτοκίνητό σου κάτω από το δέντρο και μετά δεις καμιά κατσίκα να λιάζεται πάνω σε αυτό. Και τώρα θα σκέφτεσαι, γιατί να ξεκινήσω με το λεξιλόγιο? Σκέψου ότι είσαι στην Ελλάδα. Σε ένα χωριό, κανείς δεν μιλάει αγγλικά. Τι κάνεις? Εντάξει, εννοείται χρησιμοποιείς τη γλώσσα του σώματος, αλλά σκέψου να ξέρεις τη λέξη εστιατόριο. Θα φας. Σκέψου να ξέρεις τη λέξη μπάνιο, δεν θα τα κάνεις πάνω σου. Και αν ξέρεις τη λέξη ευχαριστώ, τότε θα δεις πολλά χαμόγελα. Και τώρα, τι λεξιλόγιο να μάθεις και πού να το βρεις? Μάθε αυτά που χρειάζεσαι. Όπως έλεγε και ο Αριστοτέλης, από τα πιο χρήσιμα μάθε τα απαραίτητα. Μη μου μάθεις τα χρώματα για παράδειγμα,
Τι να τα κάνεις? Μάθε λέξεις που χρειάζεσαι εσύ. Μικρές φράσεις. Εστιατόριο, μπάνιο, λεωφορείο. Πώς θα μάθεις το λεξιλόγιο? Κάνε αυτό που σου αρέσει. Δες βίντεο στο YouTube. Χρησιμοποίησε εικόνες. Εδώ στο Do You Speak Greek θα βρεις πολλά βίντεο, αλλά υπάρχουν κι άλλα πολλά αξιόλογα κανάλια. Άκου μουσική. Πώς νομίζεις ότι έμαθα τα πρώτα μου ισπανικά? Άκου. Cuando se tiene una razón para amar intensamente, se descubre de repente que por ti late más fuerte el corazón. Όποιος κατάλαβε, κατάλαβε. Γενικά, άκου πολύ. Σκέψου πώς ένα μωρό μαθαίνει τη μητρική του γλώσσα. Δεν μιλάει για 1 με 1,5 χρόνο. Μόνο ακούει, επεξεργάζεται τα πάντα. Χρησιμοποιεί εικόνες. Βλέπει τα χείλη. Σου προτείνω λοιπόν να ακούς πολύ, ακόμη κι αν δεν καταλαβαίνεις, όπως κάνεις με αυτό εδώ το βίντεο. Δεν καταλαβαίνεις, αλλά θέλεις να καταλάβεις. Ξέρω ότι έχω την προσοχή σου τώρα. Χρησιμοποίησε το transcript και μάθε χρήσιμο λεξιλόγιο μέσα από αυτό το βίντεο. Με αυτόν τον τρόπο θα μαθαίνεις ελληνικά χωρίς να καταλαβαίνεις ότι μαθαίνεις. Θα περνάς καλά. Μάλιστα, λοιπόν, αν ξέρεις κάποιο λεξιλόγιο, αλλά ακόμη δεν μπορείς να φτιάξεις προτάσεις, είσαι beginner. Όμως, όσο περισσότερο μαθαίνεις, τόσο περισσότερο βελτιώνεσαι. Εκεί πρέπει να αρχίσεις να βάζεις και άλλους παίκτες στο παιχνίδι. Γραμματική. Δεν μπορείς να λες αύριο πηγαίνω γιατρός, έτσι δεν είναι? Πρέπει να αρχίσεις να χρησιμοποιείς σωστά το λεξιλόγιο που ξέρεις, τους χρόνους, τις πτώσεις. Αύριο θα πάω στον γιατρό. Σκέψου τη γλώσσα σαν μία πίτσα. Το λεξιλόγιο είναι όλα αυτά που βάζουμε από πάνω. Το τυρί, το μπέικον, τα μανιτάρια, όλα είναι πολύ νόστιμα. Η γραμματική όμως είναι η βάση της πίτσας. Χωρίς βάση δεν έχουμε καν πίτσα. Χωρίς γραμματική δεν έχουμε γλώσσα. Λοιπόν, αφού ξεκίνησες και με τη γραμματική, πάμε παρακάτω. Αν είσαι σε ένα πιο advanced επίπεδο, τώρα καταλαβαίνεις όλα όσα λέω. Τι θα γίνει όμως αν σε καλέσω να κάνουμε μία συζήτηση μαζί? Πώς θα γινόταν να ακούγεσαι σαν native speaker στα ελληνικά και πώς είναι δυνατόν να σκέφτεσαι κατευθείαν στα ελληνικά χωρίς να χρησιμοποιείς καθόλου τη μητρική σου γλώσσα? 3 πράγματα έχω να προτείνω, τα οποία με βοήθησαν και μένα πάρα πολύ. Μίλα ελληνικά περισσότερο. Αν μπορείς να βρεις έναν δάσκαλο, έναν συμμαθητή, έναν Έλληνα, όσο περισσότερο μιλάς, τόσο περισσότερη αυτοπεποίθηση θα νιώθεις. Σιγά σιγά θα αισθάνεσαι ότι οι άνθρωποι σε καταλαβαίνουν όταν μιλάς ελληνικά. Μπορεί τώρα να νομίζεις ότι μιλάω γρήγορα. Έχεις δίκιο, αλλά δεν μιλάω γρήγορα.
Μιλάω γρήγορα όμως στην καθημερινότητά μου. Αλλά όσο περισσότερο εμπλέκεσαι με τη γλώσσα, τόσο περισσότερο θα με καταλαβαίνεις. Όχι μόνο εμένα, αλλά και τους Έλληνες που νομίζεις ότι μιλάνε γρήγορα. Δεν θα προσπαθείς πια να μαντέψεις τι λένε, αλλά θα τους καταλαβαίνεις στα αλήθεια. Διάβαζε περισσότερο. Ξεκίνα να διαβάζεις στα ελληνικά. Πώς στα social media, βιβλία, άρθρα, οτιδήποτε. Και τρίτον, γράψε στα ελληνικά. Πώς είναι δυνατόν να λες ότι ξέρεις μια γλώσσα αν δεν μπορείς να γράψεις σε αυτή? Το γράψιμο θα σε βοηθήσει στην ομιλία, θα σε κάνει να καταλάβεις καλύτερα τη γλώσσα και να δεις μόνος σου ή μόνη σου τα λάθη σου. Εγώ όταν άρχισα να βελτιώνω τα αγγλικά μου, ξεκίνησα πρώτα από το διάβασμα και μετά από το γράψιμο. Άφησα το speaking στο τέλος. Όμως αυτά τα δύο με βοήθησαν πολύ να νιώθω αυτοπεποίθηση όταν μιλάω. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι όταν μιλάς δεν έχεις χρόνο να σκεφτείς. Έχεις κάτι στο μυαλό σου και το λες. Εκεί μπορούν να μας βοηθήσουν το διάβασμα και το γράψιμο. Μπορούν να μας βοηθήσουν να οργανώσουμε καλύτερα τις σκέψεις μας, έτσι ώστε να κάνουμε λιγότερα λάθη όταν μιλάμε. Μάλιστα, και τώρα θα σου δώσω μερικά tips για το πώς να μάθεις ελληνικά ή για το πώς να βελτιώσεις τα ελληνικά σου σε όποιο επίπεδο κι αν είσαι. Είσαι beginner? Τότε μάλλον δεν καταλαβαίνεις τίποτα από όσα λέω. Είσαι πιο προχωρημένος? Τότε μάλλον καταλαβαίνεις ότι πρέπει να ακούς, να διαβάζεις και να γράφεις κάθε μέρα για να βελτιωθείς. Αλλά τι πρέπει να κάνεις ακριβώς? 30 λεπτά τη μέρα, σε όποιο επίπεδο κι αν είσαι. Θέλεις να μάθεις τη γλώσσα ASAP, μισή ώρα κάθε μέρα. Είδες αυτό το βίντεο? Είσαι ήδη στα 10-15 λεπτά, δεν ξέρω πόση ώρα μιλάω. Έχεις άλλα 15 λεπτά να κάνεις κάτι άλλο. Δεύτερον, πάρε 5 λεπτά και σκέψου τι έκανες χθες για να μάθεις ελληνικά. Είδες ένα βίντεο, έγραψες ημερολόγιο, μίλησες με την Ελληνίδα μάνα σου. Πώς σε βοήθησε αυτό? Θα ήθελες σήμερα να δοκιμάσεις κάτι διαφορετικό? Σκέψου. Τρίτον, βάλε τον εαυτό σου να σκεφτεί μία κατάσταση στην οποία θα μπορούσες να χρησιμοποιήσεις αυτά που έμαθες. Για παράδειγμα, μπορεί να είδες χθες το βίντεο που έκανα με την αδερφή μου, πώς να προτείνεις κάτι στα ελληνικά και πώς να λες όχι αυτό το βίντεο κάπου εδώ. Βάλε τον εαυτό σου σε αυτόν τον διάλογο. Τι θα έλεγες εσύ? Τι θα πρότεινες? Τι θα είχες παραγγείλει στο καφέ? Πάρα πολύ καλή εξάσκηση, κάντο τώρα. Και φυσικά αν θέλεις να κάνεις όλα αυτά που πρότεινα, αλλά μέσα σε μια κοινότητα με καθηγητές και με ανθρώπους από όλο τον κόσμο, γίνε μέλος στα Do You Speak Greek Webinars. Με ένα μικρό μηνιαίο αντίτιμο μπορείς να έχεις πρόσβαση σε όλα τα meetings και όλα τα events που κάνουμε κάθε εβδομάδα, αλλά και σε όλο το υλικό που δίνουμε. PDFs, βιβλία, ασκήσεις, σειρές, τραγούδια, quiz, listenings και πολλά άλλα. Αλλά
μπορείς και να συμμετέχεις στα private groups που έχουμε στο Facebook και στο WhatsApp, να γνωρίσεις ανθρώπους, να κάνεις φίλους, να βρεις ανθρώπους, να μιλάς ελληνικά μαζί τους όποτε εσύ θέλεις, να συμμετέχεις στις δραστηριότητες μας και να μιλάς μαζί μας καθημερινά ή όποτε έχεις χρόνο. Ένα μικρό shout-out στα μέλη μας. Αν θέλεις να γίνεις και εσύ μέλος του Do You Speak Greek και να αρχίσεις να μαθαίνεις ελληνικά από τώρα, θα βρεις το link στο κουτί της περιγραφής. Σε περιμένουμε! Λοιπόν, αυτά είχα να σου πω. Γράψε μου κάτω στα σχόλια πώς εσύ μαθαίνεις ελληνικά ή πώς ξεκίνησες να μαθαίνεις ελληνικά όταν ήσουν beginner. Γράψε μας μερικά tips για τους beginners εκεί έξω και επειδή ξέρω ότι με βλέπουν και πολλοί καθηγητές ελληνικών, γράψτε μου κι εσείς από κάτω τις απόψεις σας, να το συζητήσουμε στα σχόλια. Λοιπόν, σκεφτείτε καλά αυτά που σας είπα και ξεκινήστε να μαθαίνετε ελληνικά τώρα. Φιλάκια πολλά! Μουah!